Ο Βασίλης ο Αρτίκος δεν είναι μόνο ένας μεγάλος καλλιτέχνης. Αυτό μπορεί να το πούν περισσότερο οι ειδικοί από μένα. Επειδή τη χάνει με την οικογένεια Αρτίκου, η οικογένειά μου έχει ιδιαίτερες σχέσεις χρόνων, φιλικών, από τον Μακαρίτη, τον πατέρα του, τον Παπανίκο, τον πατέρα μου με ιδιαίτερες πραγματικά οικογενειακές και φιλικές σχέσεις. Τον Βασίλη τον γνωρίζω πολλά χρόνια. Γνωρίζοντας λοιπόν τον Βασίλη, ξέρω και τον Βασίλη άνθρωπο, όχι τον Βασίλη φωτογράφο. Και πιστεύω ότι αυτή η δημιουργία δεν είναι τίποτα περισσότερο από το πώς βλέπει και νιώθει ο Βασίλης αυτό που βλέπει και αποτυπώνει με την φωτογραφική του μηχανή. Δηλαδή είναι η ψυχή του αποτυπωμένη μέσα από ένα φακό και είναι πάρα πολύ σπουδαίο να μπορείς να το κάνεις αυτό και ο Βασίλης έχει αυτή την ικανότητα να το κάνει. Ο τρόπος που βλέπει τη Λιμνοθάλασσα, το Μεσολογγίο, ο τρόπος που βλέπει το τοπίο και ό,τι προσπαθεί να απεικονίσει, ιδίως αυτή την έκθεση σε αυτό το άσπρο μαύρο, είναι εκπληκτικό γιατί είναι ένα παύγασμα ψυχής. Έτσι το βλέπω εγώ, έτσι το νιώθω και νομίζω ότι αυτό είναι αυτό που καταφέρει καλύτερα από κάθε τι ο Βασίλης. Εγώ να πω καλή επιτυχία στην έκθεση. Είμαστε εδώ, στηρίζουμε τέτοιες προσπάθειες και τον ευχαριστούμε που βρίσκεται εδώ σήμερα. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστώ που με φιλοξενείτε στην πόλη σας. Κύριε Χρήστο, σε ευχαριστώ. Τελειώνω τα τυπικά, πρέπει να τα πάμε για να αρχίσω και εγώ να λέω τα θκάμματα. Είναι υποχρεωμένος να τα πω. Κύριε Δήμαρχε, λοιπόν, σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία, την άψογη φιλοξενία που δίνετε χώρο να εκφραστώ επιτέλους δίπλα στο Αγρίνιο. Και αδερφέ Χρήστο, για τη συνεργασία που μου βοήθησε να στήσουμε αυτό το πράγμα που θα δείτε σε λίγο. Τώρα τελείωσαν τα τυπικά, ας μιλήσω όπως φωτογραφίζουμε την ψυχή μου. Αγαπητέ Γιώργο, αγαπητέ Χρήστο, πράγματι γνωριζόμαστε αρκετά χρόνια και σήμερα πως τα έφερε η ζωή να με υποδέχεστε σε αυτό το ωραίο χώρο, εδώ που πριν 15 μήνες πήραμε την ευλογία από το φως του Μποκόρου, εδώ που στο Μεσολόγγι αυτή τη στιγμή ο ψυχοπαίδης, δίπλα 500 μέτρα ο Ρόρης, ο Μανουσάκης, μεθαύριο ο Παπαντρέχας εδώ, κάτι γίνεται. Κάτι γίνεται. Συγχαρητήρια για αυτό που γίνεται. Κάποτε είχε πει ο Μάνος ο Χατζηδάκης ότι ο μεγαλύτερος εχθρός, με τον Ράσμο ο Μάνος ο Χατζηδάκης, είχα την τιμή, ίσως είναι ο μεγαλύτερος άνδρας που γνώρισα ποτέ στη ζωή μου. Είχε πει το εξής, ότι ο μεγαλύτερος εχθρός του πολιτισμού είναι ο ελιτισμός και ο λαϊκισμός. Τα φάγαμε αυτά τα 50 χρόνια με το κουτάλι. Γι' αυτό και κατατήσαμε εδώ. Επιτέλους, κύριε Δημάρχη, σας συγχαρώ. Κύριε Κορδώση, σας συγχαίρω που ανοίγετε τις πόρτες να δει ο κόσμος τέχνη, διότι η σωτηρία μας είναι μόνο η τέχνη. Ο Βασίλης ο Αρτίκος, φίλος καταρχάς, έχει αυτό το πλεονέκτημα, έχει αυτό το χάρισμα. Έχει την αγάπη για αυτό που κάνει, έχει το καθαρό βλέμμα, την αγάπη για τον τόπο του, εξελίσσει το ταλέντο του συνεχώς, το καλλιεργεί και να το αποτέλεσμα.